Φίλες και φίλοι μου, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη, θα φτιάξω λικέρ από κεράσα. Έφερα μας πολλά κεράσα, ο φίλος ο Βασίλης από τον Αγρό. Έστειλε μας τα με τους συμπεθέρους και τους ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ. Έκαναμε τα κομπόστα μας και τώρα θα συνεχίσουμε με το λικέρ. Ωραία. Αξιοποιήστε, φίλες μου και φίλοι μου, τα φρούτα του καλοκαιριού με κομπόστα, με μαρμελάδες, με αποξηράσεις. Πάμε με τα υλικά μας τώρα για το λικέρ. Θέλω 1 κιλό ωραία κεράσα, φρεσκοκομμένα. Πλημμένα, χωρίς κοτσάνια, αλλά με το κουκούτσι. Με το κουκούτσι. Θα μπουν σε ένα μεγάλο βάζο για να μπορώ να τα ανακοινώ. Ωραία. Με ευκολία. Ανακοινείται πιο καλά όταν είναι λίγο μεγάλο. Επίσης θέλω 700 γραμμάρια ζάχαρη και 1 λίτρο βότκα. Εγώ το κάνω με βότκα, έτσι που τα κάνουν με τσίπουρο, με ζιβανία, με κονιάκ. Και θέλω 1 ξυλάκι κανέλα και 4-5 γαριφαλάκια. Ωραία. Πρώτα απ' όλα, φίλες μου, θα γύρω τη βότκα στη ζαχαρίτσα μου, να τη λιώσω κάπως, να μην την βάλω κατευθείαν ή στα κεράσια μου. Δεν είναι δύσκολη η συνταγή, Μιχάλη, απλώς παίρνει χρόνο. Παίρνει μέρες. 40 μέρες στον ήλιο και ακόμα παραπάνω. Το ανακατεύω καλά. Να λιώσει. Όσο λιώσει, έτσι να το λιώσουμε και τέλεια, διότι την μπουκάλα μας θα την βάλουμε σε ένα σημείο έξω ή στην ταράτσα μας που να την βλέπουμε και να την ανακοινούμε τις πρώτες ημέρες για να λιώσει η ζαχαρίτσα. Μετά, όποτε περάσουμε και δούμε την, θα την ανακοινούμε. Τώρα είναι Ιούνιος, φίλες μου, 12 του Ιούνιου, τέλος του Ιούλη θα έχουμε έτοιμο το λικεράκι από τα κεράσια τούτα. Ωραία, πάει στο ζαμέ. Φίλες μου, είναι μια πανεύκολη συνταγή. Θα βάλω ένα ξυλάκι, Μιχάλη, κανέλας. Θα βάλω τούτα τα γαρίφαλα, μου. 4 γαρίφαλα. Ναι. Και θα ρίξω τη ζαχαρίτσα μου μέσα. Με τη βότκα. Με τη βότκα. Να πάει όλη η ζάχαρη και όλη η βότκα στο δοχείο μας. Θα το κλείσουμε ακόμα, φίλες μου. Καλά, καλά. Ανακοινώ το. Παρόλο που θα το ανακοινούμε κάθε μέρα τις πρώτες μέρες και τώρα να κάτσει μου κάτω. Θα το ανακατέψουμε και μετά από μισή ώρα. Βέβαια. Το λικέρ μας προχωρά. Έχουμε το έξω, να το βλέπει το φως, ο ήλιος. Ανακοινούμε το. Έχει διαλυθεί το ζάχαρη. Ναι, αλλά τις πρώτες μέρες το ανακοινούμε. Έναν έτοιμο τέλος του Ιούλη. Ωραία. Ναι, ναι, ναι. Άτε. Ωραία. Το έχουμε για το χειμώνα. Εντάξει. Τις πρώτες μέρες ανακοινούμε το κάθε μέρα. Ναι. Μετά, όποτε το δούμε. Όποτε το συναντήσουμε, να το βάλουμε σε έναν τόπο που να το βλέπουμε όμως. Ναι, για να θυμούμαστε. Ναι, και θα το ανακοινούμε. Μετά από 45 μέρες που το είχαμε στον καυτόν ήλιο του Ιούλιου, Ιούνιο και Ιούλιο, ήρθε η ώρα να το μεταγγίσουμε, να το περάσουμε από σουρωτήρι και να το απολαύσουμε. Στο βάζο μας εδώ είναι μαζί με τα κεράσια. Ώρα να το ανοίξουμε. Για να μην ρισκάρουμε με το μικρό κουλιαστήρι, θα το περάσουμε πρώτα από αυτόν το μεγάλο εδώ σουρωτήρι. Μπράβο. Νομίζω. Άφησε το τσίνο και ξαναγύρνουμε και το άλλο. Ακριβώς. Ακριβώς. Σήμερα είπα να σας παρουσιάσω τον Μιχάλη. Ναι. Στην τελική φάση. Βάρ' το από πάνω από την... Ωραία. Ακριβώς. Ωραία. Και αυτόν εδώ το χωνί μας έχει και σουρωτήρι. Ναι. Πιο λεπτό. Οπότε αν επέρασε κάτι από το πρώτο σουρωτήρι θα μείνει εδώ. Αργά να πηγαίνει ωραία. Έχει ωραίο χρώμα, ωραίο άρωμα. Φανταστικό, φίλες μου. Μυρίζει ωραίο λικέρ. Άξιζε τον κόπο. Βεβαίως. Και το χρόνο που ήθελε για να γίνει. Πάρ' το. Εντάξει, οκ. Άφησε το λίγο πιο πάνω λίγο. Τσάμε. Ωραία.
Ωραιότατο. Θέλω να δοκιμάσω από τώρα, αλλά θα δοκιμάσουμε από το επόμενο. Ήταν ζεστό που το έφερα, που τον ήλιο. Βέβαια. Μα δεν τι ωραίο χρώμα, Μιχάλη, Παναγία μου. Πάει και το υπόλοιπο. Παρόλο που έχουν κάνει τη δουλειά τους τα κεράσια, φαίνεται ότι έχουν κρατήσει Ναι, Μιχάλη μου. την σύστασή τους. Για να δούμε. Μεθυστικά. Ωραία. Μιχάλη μου, θα τα βάλω για αποξήραση στον ήλιο. Είναι ωραιότατα. Βεβαίως είναι ωραιότατα. Εν τα πετάμε. Θα τα απολαύσουμε. Έχουν και το κοινόπνευμα τους μέσα. Είναι μεθυσμένα. Είναι μεθυσμένα κεράσια. Ωραιότατα. Και Θα σφιχτά. φάω ακόμη ένα. Και σφιχτά, γεμάτα άρωμα από την κανέλα, τη βότκα, τα γαρίφαλα. Άρεσε το Ακριβώς Μιχάλη. επειδή ήταν ωραία κεράσια Ακριβώς. και έχουν και το άρωμα από την κανέλα. Πάμε. Κράτα Και το πάμε. καλά. Να Ωραία. γεμώσει και το δεύτερο βάζο. Δεύτερη μπουκάλα. Εντάξει, δεν θα γεμώσει πλήρως. Είναι καλή, είναι καλή. Και το. Ωραίο λικεράκι, φίλες μου. Πράγματι, θέλεις να απολαύσεις και την κάθε σταγόνα. Το γεύεσαι τρώγοντας το κεράσι. Αρχίσαμε από τον Ιούνιο. Φίλοι και φίλες, αυτά τα κεράσια, παρόλο που έχουν κάνει τη δουλειά τους και έχουν δώσει το άρωμα τους στο λικέρ μας, τα έχουμε γευτεί, είναι εξαιρετικά. Φάγαμε ένα από δύο με την Ελίζα και θα τα αποξηράνει στον ήλιο. Είναι τόσο ωραία, πραγματικά, αν είχαμε μια μεγάλη παρέα εδώ θα τα καταβροχθήσαμε. Είναι πραγματικά εξαιρετικά. Φίλοι και φίλες, αυτά είναι τα κεράσια που χρησιμοποιήσαμε για να φτιάξουμε το λικέρ κερασιού. Και τώρα η Λίζα τα έβαλε στον ήλιο να αποξηραθούν. Εν τω μεταξύ τρώγονται έτσι όπως είναι και είναι τα μεθυσμένα μας κεράσια. Είναι κάτι μοναδικό. Ειλικρινά, θες να φας και δεύτερο και τρίτο, όπως πάμε θα τα φάμε πριν να αποξηραθούν. Είναι πραγματικά υπέροχα. Έχουν μία ξεχωριστή μοναδική γεύση. Η κανέλα, Μιχάλη, τα γαρίφαλα, όλα. Πραγματικά δεν θα τα φάεις όλα. Με το ενόπνευμα τους. Είναι το κάτι άλλο. Η ώρα η καλή και η ευλογημένη ήρθε να απολαύσουμε το υπέροχο λικέρ κερασιού. Εμείς το έχουμε προγευθεί και με τα κεράσια που ήταν μέσα και τα απολαύσαμε. Της υγείας σας. Έρχομαι κι εγώ. Πράγματι έχει διατηρήσει το ενόπνευμα του, έχει τη γλυκάδα του λικέρ, έχει το άρωμα του κερασιού και της κανέλας. Είναι υπέροχο, είναι πραγματικά 100% επιτυχία. Φτιάξτε το κι εσείς φίλοι και φίλες, απολαύστε το, γράψτε μας τα σχόλια σας, δώστε του και ένα like, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη γραφτεί και να είστε καλά. Θερμές ευχές σε όλους. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Εις υγεία σας. Έρχομαι κι εγώ. Ωραιότατο. Ωραιότατο. Εξαιρετικό. Με ένα παγάκι και τώρα το καλοκαίρι είναι απίθανο. Μια εξαιρετική απόλαυση. Γεια σας.